Ω μαλάκα. Γεια σε όλους και σε όλες. Mike the Cretan. Για να μιμηθούμε λίγο και το αντίστοιχο τηλεοπτικό σποτ, το οποίο μας τα είχε κάνει πλανήτες, ξέρετε πια, όλο τον προηγούμενο καιρό. Παιδιά, τα πράγματα είναι σοβαρά. Ναι, εντάξει, οκ, χαλάρωσαν τα πολύ περιοριστικά μέτρα. Αυτό δεν σημαίνει σε καμία περίπτωση βέβαια ότι πρέπει να έχουμε και 100% εφησυχασμό. Αλλά είναι θετικό το γεγονός ότι σιγά σιγά μπορούμε να κάνουμε κάποια πράγματα τα οποία προηγούμενο καιρό δεν μας επιτρεπόταν να κάνουμε, όπως ας πούμε να μετακινηθούμε ελεύθερα χωρίς να χρειαζόμαστε κάποιο έγγραφο μετακίνησης ή να στείλουμε κάποιο SMS. Λοιπόν, εδώ θα στρίψω εγώ. Καρουζανό, παιδιά, δώσ'. Άνω Καρουζανό. Yep. Πιπ, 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 πιπ. Να δούμε από εδώ απάνω. Πάρα πολύ ζέστη τις τελευταίες 2-3 μέρες στην Κρήτη. Έχει κοντέψει να χτυπήσει 40. Διαβάζω που λέτε προχθές ένα αρθράκι, ένα άρθρο σε μία μοτοσελίδα σχετικά με τη μοτοσικλέτα. Πώς προβάλλει η μοτοσικλέτα σαν κατάλληλο μέσο μετακίνησης την εποχή του κοροναϊού. Και με βάση και το καινούριο μήνυμα, το μένουμε ασφαλείς, από μένουμε σπίτι έγινε μένουμε ασφαλείς. Και θα εφαρμόσουμε, λέει, τώρα το σχέδιο HAM, όπου HAM σημαίνει χέρια, αποστάσεις, μάσκα. Πάμε τώρα να δούμε την μοτοσικλέτα που ξεπροβάλλει μέσα σε αυτό το χάος. Εξασφαλίζει την απόσταση σε πρώτη φάση. Είσαι μακριά, δεν ακουμπάς κανένα, δεν σε ακουμπάει κανένας κλπ. Δεύτερον, όσον αφορά τα χέρια, τα σωστά, τα καλά παιδιά φοράνε γάντια, παιδιά. Καντάκια. Στο μηχανάκι πάνω, όποτε οδηγάμε, φοράμε τα γάντια μας για πολλούς και διάφορους λόγους. Οπότε, έχουμε την απόσταση, έχουμε τα γάντια, θεωρώ δεδομένο ότι όλοι μας φοράμε κράνος. Ένα full face, ας πούμε, και ένα φτιαρμιστής και ένα βήξεις. Όλα τα σταγονίδια θα πάνε στο κράνος απάνω και το πολύ πολύ να έρθουν στη μούρη σου. Υπάρχει και μια σύσταση προς τους πολίτες να αποφεύγουν τα μέσα μαζικής μεταφοράς όπου είναι δυνατόν. Εγώ σας τα είπα, δεν είναι το σχήρας μου, φοράω γάντια τώρα, όπως είπαμε. Mike the Cretan, μέχρι την επόμενη φορά το νου σας και να περνάτε όσο πιο όμορφα μπορείτε. Χαιρετώ.